Καλησπέρα, καλή εβδομάδα και καλώς ήρθατε στην εκπομπή του All About Aris. Είμαστε εδώ πάντοτε συντονισμένοι στο Λίμπερο στους 107 και 4. Μέχρι και τις 7 θα πάμε μαζί, αφού φτιάξω τα ακουστικά μου πρώτα, με πολλά και ενδιαφέροντα τα οποία θα μας απασχολήσουν στο διάστημα που θα είμαστε πίσω από τα μικρόφωνα αυτής εδώ της εκπομπής. Το κάνουμε καθημερινά άλλωστε για αυτές τις 2 ώρες. Με Βασίλη Καβαδία είμαστε σήμερα πίσω από την κονσόλα του ήχου. Εσείς μπορείτε να επικοινωνείτε με την εκπομπή, να συμμετέχετε μέσω μηνυμάτων. FM κενό, γράφετε αυτό που θέλετε και στη συνέχεια αποστέλλετε το μήνυμά σας στο 54526. Να πω ότι το SMS έχει χρέωση 1,24 ευρώ συμπεριλαμβανομένου του ΦΠΑ και το χρέωσεων κινητής τηλεφωνίας. Ποδόσφαιρο και μπάσκετ θα είναι τα δύο θέματα που θα μας απασχολήσουν με διαφορετικά ζητήματα, καθώς το μεν ποδόσφαιρο είχε παιχνίδι και μάλιστα εντυπωσιακή εκτός έδρας επικράτηση χθες στο Αιγίνιο. Το δε μπάσκετ συνέχισε την προετοιμασία της για τις επόμενες υποχρεώσεις της που είναι κόντρα στον Ολυμπιακό σε μία ακριβώς εβδομάδα, αλλά με ένα άλλο θέμα το οποίο προέκυψε σήμερα και αφορά ακόμη ένα σκάνδαλο εις βάρος του Άρη, αυτή την τιμωρία των δύο αγωνιστικών για τα όσα θεωρητικά έγιναν στο παιχνίδι με το Λαύριο. Θα το δούμε και αυτό το ζήτημα, όπως φυσικά και όλο το ποδοσφαιρικό ρεπορτάζ. Μετά το διάλειμμα των 5.30 θα ακούσουμε και ένα από τους πρωταγωνιστές της χθεσινής μιας ακόμη νίκης του Άρη, της 15ης σε 18 παιχνίδια στη σεζόν και μάλιστα με το εντυπωσιακό 1-4. Θα έχουμε ρεπορτάζ για το χθεσινό παιχνίδι αρκετό και φυσικά και για τον μπάσκετ στο δεύτερο κομμάτι της εκπομπής για αυτή την σκανδαλώδη απόφαση. Σήμερα ολοκληρώθηκε η πρώτη αγωνιστική του δευτέρου γύρου στην Football League με δύο παιχνίδια τα οποία είχαμε εκκρεμότητα. Στην Καλυθέα, στο El Paso, Καλυθέα και Εργοτέλης αναδείχθηκαν ισόπαλοι 0-0, ένα αποτέλεσμα που νομίζω δεν βολεύει κανέναν από τους δύο, καθώς αμφότεροι μάχονται για να αποφύγουν τον υποβιβασμό. Είναι δηλαδή σε θέσεις που οδηγούν στην χαμηλότερη κατηγορία, στην Ελλάδα τεχνική, και δεν νομίζω ότι εξυπηρετεί κανέναν από τους δύο αυτό το αποτέλεσμα. Ενώ στο άλλο παιχνίδι είχαμε κι άλλη ισοπαλία, αλλά με γκολ αυτή τη φορά, στο παιχνίδι που έγινε στην Άρτα. Η ΑΕ Καρεσκάκης αναδείχθηκε ισόπαλη με την ομάδα του ΑΟ Χανίων Κισαμικού με 2-2, σε ένα αποτέλεσμα το οποίο αυτή τη στιγμή διαμορφώνει ως εξής την ολοκληρωμένη βαθμολογία της Football League μετά από 18 παιχνίδια. Ο Άρης με την νίκη του στο Αιγίνιο παραμένει πρώτος φυσικά και συντηρεί την ίδια διαφορά που είχε και την προηγούμενη εβδομάδα, καθώς κέρδισε και ο Όφη και η Παναχαϊκή. Έχει 48 έναντι 42 του Όφη και 40 της Παναχαϊκής. Συν 6 δηλαδή από την δεύτερη θέση και συν 8, αυτό είναι μας ενδιαφέρει περισσότερο, από την τρίτη θέση, από την τρίτη Παναχαϊκή. Πολύ πιο πίσω είναι ο Κισαμικός, ο οποίος έχει 31 βαθμούς. Στους 30 ανέβηκε η Δόξα με το διπλό στην Καρδίτσα. 30 έχουν και τα Τρίκαλα που έχουν μείνει πάρα πολύ πίσω. Ο Απόλλων Λάρισας έχει 28, ο Καραϊσκάκης έχει 26, ο Απόλλων Πόντου με τις δύο νίκες που πήρε δίχως αγώνα αφού έπαιζε στα καπάκια με Αχαρναϊκό και Βέρεια, ξέφυγε λίγο και έχει φτάσει τους 25 βαθμούς. Ενώ χαμηλά αυτή τη στιγμή σε θέση υποβιβασμού, εκτός από τη Βέρεια και τον Αχαρναϊκό που μας έχουν αποχαιρετήσει, είναι ο Πανσεραϊκός με 13, η Καλυθέα με 14, ο Πανεγιάλιος με 16 και ο Εργοτέλης με 17. Δηλαδή δύο από τις τέσσερις ομάδες που μάχονται τις αντιμετωπίζει ο Άρης τις επόμενες τρεις αγωνιστικές. Και αναφέρομαι στην Καλυθέα και τον Εργοτέλη, διότι παίζει την Κυριακή στις 5 η ώρα με την ομάδα των Τρικάλων στο παιχνίδι της δεύτερης αγωνιστικής του δευτέρου γύρου. Μετά έχουμε εμβόλυμη αγωνιστική μεθεπόμενη Τετάρτη. Πάει στο El Paso να παίξει με την Καλυθέα και μετά Δευτέρα υποδέχεται την ομάδα της Κρήτης, τον Εργοτέλη, στις 3 η ώρα το μεσημερά. Υποδέχεται δύο από τις ομάδες που παλεύουν για την παραμονή στην κατηγορία και έχει ενδιαφέρον να δούμε πώς θα έρθει ο Εργοτέλης, δηλαδή με ποιον προπονητή, γιατί δεν ξέρω, στενεύουν πολύ τα περιθώρια εκεί για τον Τάκη Γκόνια. Υπάρχει μια σχετική, τουλάχιστον υπήρχε μια σχετική φημολογία ότι ήταν καθοριστικό το μάτς για την παραμονή του στον πάγκο.
αυτό το παιχνίδι στην Καλυθέα, γιατί μια νίκη στο δραμούσε με εξάποντο ουσιαστικά. Δεν την πήρε. Μάλιστα έπαιξε και με παίκτη λιγότερο από κάποια στιγμή και έπειτα. Και πλέον τα πράγματα είναι ιδιαίτερα δύσκολα. Όπως σε δύσκολη θέση είναι και η αναγέννηση Καρδίτσας, η οποία βέβαια είχε ένα συν 4, αλλά δεν μπορεί να σηκώσει κεφάλι το τελευταίο διάστημα με συνεχόμενες ήττες στην σεζόν. Βέβαια, εμάς δεν μας ενδιαφέρουν και ιδιαίτερα τι κάνουν οι Καλυθέα και ο Εργοτέλης. Το ενδιαφέρον μας είναι ο Άρης, ο οποίος χθες επικράτησε με 4-1 του Αιγινιακού σε μια γεμάτη γενικά εμφάνιση, μια παλικαρίσια εμφάνιση, μια εμφάνιση η οποία έκανε τον κόσμο να την ευχαριστηθεί, διότι πραγματοποιήθηκε σε ένα πάρα πολύ κακό αγωνιστικό χώρο, κάτω από δυσμενείς καιρικές συνθήκες, με χιόνι και χιονόνερο καθόλου τη διάρκεια της αναμέτρησης, ένα βαρύ αγωνιστικό χώρο. Παρ' όλα αυτά, ουδόλως επηρεάστηκαν οι ποδοσφαιριστές του Άρη. Καθάρισαν ουσιαστικά το μάτς από το πρώτο 13 λεπτά, πετυχαίνοντας 2 γκολ. Και στο δεύτερο ημίχρονο εκμεταλλεύτηκαν την αφέλεια, αν θέλετε, του Αιγινιακού, που βγήκε με αρκετούς μεσοεπιθετικούς που έβαλε στο παιχνίδι ο προπονητής της, να βρει χώρους και να πετύχει και άλλα γκολ, και θα μπορούσε να πετύχει και περισσότερα, αν ήταν λίγο πιο εύστοχος προς το τέλος της αναμέτρησης. Θα τα πούμε όλα αυτά με τον πολύ αδυνατισμένο σήμερα Χρήστανο Τσαλτίδη. Ο Νίκος Παπαδόπουλος είναι σήμερα μαζί μου. Ναι, Χρήστανε, δεν μένουμε στη Σκανδιναβία, στη Θεσσαλονίκη είμαστε. Έφυγε, παιδιά, για να μην προλάβει να μην αποκλειστεί. Βασικά για να αποκλειστεί ο Βασίλακο και να μην αποκλειστεί στο κέντρο. Λες και είμαστε στη Στοκχόλμη, στο Όσλο. Εδώ, Χρήστανε. Ωραία πράγματα. Δεν πειράζει. Χαιρετίσματα, Χρήστανε, εκεί στο Βασίλακο. Να είσαι καλά. Και θα τα πούμε μέχρι τις... Πριν είμαστε μαζί, άλλωστε χθες παρακολουθήσαμε το παιχνίδι και καταγράψαμε όλο το ρεπορτάζ για το All About Άρης από το εξωτικό Αιγίνιο. Πολύ εξωτικό. Και θα μοιραστούμε και τις δικές μας εντυπώσεις, από τη δική μας οπτική γωνία, αλλά φυσικά θα ακούσουμε και τους πρωταγωνιστές, όπως σας είπαμε. Έχουμε ήδη ένα προγραμματισμένο ραντεβού για μετά τις 5.30. Ο Άρης, ο οποίος γενικότερα έχω την αίσθηση, Νίκο, ότι βγάζει ένα καλό πρόσωπο στα τελευταία παιχνίδια. Βασικά σκοράρει περισσότερο στα τελευταία μάτς. Πολύ πιο παραγωγικό σχέση με όλο το υπόλοιπο πρωτάθλημα. Δεν ξέρω, εμένα μου δίνει την αίσθηση η ομάδα ότι είναι σε καλό φεγγάρι στα τελευταία παιχνίδια. Δηλαδή, σου δίνει την αίσθηση ότι είτε με τον ένα είτε με τον άλλο τρόπο θα το πάρει το παιχνίδι το οποίο δίνει. Και όλο αυτό ξεκίνησε από το μάτς με τον Πανσεραϊκό και έπειτα, που η ομάδα έβγαλε χαρακτήρα παρά το κρύο γκολ που δέχτηκε, σε ένα και μοναδικό λάθος που έκανε στο παιχνίδι εκείνο. Το κάνει στα τελευταία παιχνίδια. Κατά διαστήματα παίζει και καλά, κυκλοφορεί καλά την μπάλα, προσπαθεί να παράξει έτσι ευκαιρίες. Είναι αισθητά βελτιωμένη δηλαδή σε αρκετούς τομείς του παιχνιδιού της. Βέβαια έχει κάποιες γνωστές παθογένειες στο παιχνίδι της, αλλά καμία ομάδα δεν είναι τέλεια. Όπως κανείς δεν ισχυρίστηκε φέτος τον Άρη. Δεν ξέρω αν διαβάσατε πολύ και τη συνέντευξη του Παύλου Μυροφορίδη στην Άρη Σίσε το Σάββατο, ότι είναι μια τέλεια ομάδα και ότι παίζει το τέλειο ποδόσφαιρο. Είμαστε θεροβάμονες αν πιστεύουμε ότι συμβαίνει κάτι τέτοιο, αλλά η ουσία είναι αυτή που μετράει φέτος και ο Άρης έχει και την ουσία και έχει και αρκετά παλικάρια από ό,τι φάνηκε χθες σε ένα κάκιστο αγωνιστικό χώρο που, ξέρεις, εγκυμονεί και κινδύνους για τη σωματική σου ακαιρεότητα. Έβλεπα τους ποδοσφαιριστές, βλέπαμε τους ποδοσφαιριστές να πηγαίνουν με τα χίλια πάνω στην μπάλα. Δεν το φοβήθηκαν καθόλου το, δεν το φοβήθηκαν καθόλου το μάτς. Έπεφταν με το πάθος, με τη δύναμη που απαιτείται σε τέτοιους αγωνιστικούς χώρους. Έβγαλαν τον τζαμπουκά που πρέπει. Πέτυχαν δύο γρήγορα γκολ και πήραν μια δικαιότατη νίκη απέναντι στον Αιγινιακό, ξεπερνώντας ένα επικίνδυνο παιχνίδι και κυρίως επικίνδυνο γιατί. Για δύο λόγους. Αφενός γιατί ο Αιγινιακός ήταν σε ανωδική πορεία και προερχόταν από διπλό στην Παναχαϊκή, στην Πάτρα. Και κατά δεύτερο λόγο γιατί ένα τέτοιο τέρεν πάντοτε εγκυμονεί κινδύνους και είναι συνώνυμο της γκέλας. Δηλαδή δεν θέλει και πολύ. Αν μπεις λίγο αψήφιστα και το πάρεις λίγο αψήφιστα το μάτς και να έχεις τέτοιο αγωνιστικό χώρο, να πάθεις τη ζημιά. Και το πιο εντυπωσιακό με τον Άρη χθες είναι ότι δεν κατέφυγε σε μακρινές μεταβιβάσεις να σηκώσει την μπάλα όπως συνηθίζεται σε τέτοια γήπεδα. Έπαιξε με κάτω την μπάλα και κατά διαστήματα έπαιξε και ωραίο ποδόσφαιρο. Και δεν χρειάστηκε τις στατικές φάσεις. Και δεν χρειάστηκε τις στατικές φάσεις. Για να κερδίσει, και επαναλαμβάνω ότι στο τέλος, εάν ήταν λίγο πιο εύστοχος, για παράδειγμα ο Ντούνης εκεί δύο φορές που βρέθηκε σε ισάριθμες πολύ καλές ευκαιρίες, θα μπορούσε να πετύχει και πέμπτο και έκτο γκολ. Και να δώσει έτσι διαστάσεις πάρα πολύ μεγάλες στην νίκη του. Αλλά δεν χρειαζόταν κιόλας εδώ που τα λέμε. Ήδη
είχε πετύχει από πολύ νωρίς το σκοπό του. Είναι αυτό που σας λέμε, ότι η ουσία μετράει. Προσέθεσε ακόμη 3 βαθμούς στο σακούλι του. Συντηρεί και αυτή την πολύ καλή ψυχολογία στο εσωτερικό της ομάδας, γιατί όσο κερδίζεις, παίρνεις φτερά στα πόδια. Και ειδικά άμα κερδίζεις έτσι. Και άμα κερδίζεις έτσι. Και περιμένει τώρα τα τρίκαλα την Κυριακή. Τα τρίκαλα τα οποία δεν μας έκαναν το χατήρι να κόψουν βαθμούς από την Παναχαϊκή για να τελειώσει ουσιαστικά χθες. Σε πολύ μεγάλο βαθμό, νομίζω, η υπόθεση. Γιατί αν πήγαινε στους 10 ή στους 11 βαθμούς, ό,τι λέγαμε την προηγούμενη εβδομάδα, τώρα θα μιλούσαμε από διαφορετική βάση, από άλλα αφετηρία. Αλλά και πάλι ο Άρης έχει μια διαφορά 8 πόντων. Αλλά είναι και η εικόνα του τέτοια που σε κάνει να είσαι αισιόδοξος και έχει την ευκαιρία την Κυριακή, νομίζω, έτσι όπως είναι τώρα το timing, να κάνει μια μεγάλη νίκη και να ευχαριστήσει τον κόσμο που πραγματικά χθες του αξίζουν χίλια συγχαρητήρια. Δεν λαϊκίζουμε και δεν χρειάζεται ίσως να πονείμε τα έψημα στον κόσμο του Άρη. Ξέρουμε όλοι τι είναι και τι έχει κάνει όλα αυτά τα χρόνια. Αλλά χθες με αυτό το ψοφόκριο. Και το χιόνι που έπεσε. Το χιόνι, το κρύο. Δηλαδή κάποιοι δεν αισθανόσουν τα πόδια σου, τα άκρα σου, να αψηφούν αυτές τις καιρικές συνθήκες και να φωνάζουν από το πρώτο δευτερόλεπτο. Του σχολίασε και ο προπονητής. Και μάλιστα, αν μιλήσετε και κατηδίαν με τον προπονητή, όπως είχαμε την ευκαιρία να τα πούμε και λίγο έξω από τα αποδυτήρια μετά, του κάνε φοβερή εντύπωση η χθεσινή παρουσία του κόσμου. Εντάξει, ξέρει ο άνθρωπος που έχει έρθει. Απλά χθες, με αυτόν τον καιρό, θα περίμενε. Εντάξει. 100-200 άτομα να πάνε και οι υπόλοιποι από τα σπίτια τους. Και είδε αυτό που είδε και τον παλμό, μάλιστα, και όλη αυτή τη συμμετοχή από το πρώτο δευτερόλεπτο και τρελάθηκε πραγματικά, όπως τρελάθηκε και όλη η ομάδα. Και θέλει και γουστάρει πάρα πολύ με αυτό που βλέπει, να ξέρετε. Και θέλει να το δει την Κυριακή και πιστεύω θα το δει σε πολύ μεγαλύτερη έκταση. Είναι μια πολύ καλή ευκαιρία την Κυριακή το γήπεδο να γεμίσει. Και θα είναι και μια επιβράβευση του κόσμου προς την ομάδα για τις τελευταίες εμφανίσεις της. Και είναι και μια χρυσή ευκαιρία για την ομάδα αυτό τον κόσμο που θα έρθει την Κυριακή, γιατί πιστεύω ότι θα είναι αρκετός, να τον κρατήσει ζεστό και να τον πολλαπλασιάσει. Αυτό που έλεγε και ο Παύλος Μηροφορίδης στην πρώτη του συνέντευξη τύπου, την παρουσίασή του. Θα κάνουμε τον κόσμο να έρθει στο γήπεδο. Τέτοιες εμφανίσεις, εντάξει, δεν κέρδισε την Μπαρτσελόνα ο Άρης, αλλά τέτοιες ωραίες εμφανίσεις, παθιασμένες, που τις γουστάρει ο κόσμος σε δύσκολους αγωνιστικούς χώρους και στον Πανσεραϊκό, έτσι όπως έπαιξε η ομάδα, γενικότερα δένουνε, δημιουργούν ένα δεσμό μεταξύ της ομάδας και του κόσμου. Αρχίζει δηλαδή να πιστεύει και ο κόσμος περισσότερο σε αυτή την ομάδα. Κάμπτονται οι όποιες επιφυλάξεις μπορεί να είχε. Το πιο ξενέρωμα μπορεί να αισθανόταν από το γεγονός ότι ο Άρης παίζει για τέταρτη χρονιά μακριά από τη Σούπερ Λίγκα. Και επιτέλους να αφήσουμε πληκτρολόγια και καναπέδες, να ενισχύσουμε την ομάδα. Βλέπετε τι γίνεται, συνδυάστε το και με αυτό που γίνεται από χθες και τις εντυπωσιακές κυβιστήσεις. Ο Άρης παιδιά είναι μόνος του, μόνος εναντίον όλων. Γιατί είναι ανένταχτος, πάντα έτσι ήταν. Θέλετε καλός, θέλετε κακός, έτσι ήταν και έτσι είναι. Και αν είμαστε όλοι πιο κοντά δίπλα του, μέχρι το τέλος της σεζόν θα πετύχει και πιο εύκολα το στόχο του και πιο γρήγορα. Και θα αποφύγει τυχόν κακοτοπιές. Και να σας πω και κάτι, δείτε το και από οικονομικής απόψεως. Η ομάδα χρειάζεται και τα έσοδα. Δεν υπάρχουν έσοδα φέτος. Τα έχουμε πει, Τετάρτη τη λίγη προθεσμία για την υποβολή του φακέλου για την επιτήρηση, μέχρι τελευταία στιγμή θα πληρώνονται υποχρεώσεις. Και μην ξεχνάμε και την ομάδα η οποία έχει τον Άρη πρώτο, το φετινό ρόστερ, το οποίο αναγκαστικά βάζει και πλάτη όλο αυτό το διάστημα για να πληρώνονται ο τάτος και ο κάθε τάτος. Δεν έχουμε τίποτα με τον άνθρωπο, λεφτά τα οποία δούλεψε και του οφείλονται πρέπει να τα πάρει. Και οποιοσδήποτε ποδοσφαιριστής στη θέση, μην βάζουμε μόνο τον τάτο, απλά επειδή ήταν ένας παίκτης ο οποίος άφησε το στίγμα του τα τελευταία χρόνια με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, πρέπει κάποια στιγμή να τακτοποιηθούν και υποχρεώσεις με την ομάδα την οποία όλοι γουστάρουμε τα τελευταία 50 τη βλέπουμε στον αγωνιστικό χώρο. Θα πει κάποιος, εντάξει, το αυτονόητο κάνει. Μια έλα, όμως πέρυσι δεν ήταν το αυτονόητο. Φέτος είναι. Γίνεται από μόνο το αυτονόητο. 15 νίκες σε 18 παιχνίδια έχει η ομάδα. Κερδίζει. Με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο κερδίζει. Και χθες, σε ένα πολύ δύσκολο αγωνιστικό χώρο, έκανε αυτό που έπρεπε. Και μάλιστα έκανε και μια εμφαντική νίκη. Και με το παραπάνω έκανε αυτό που έπρεπε.
Θα πούμε κι άλλα. Μέχρι το τέλος της εκπομπής. Και θα σας πούμε και για μια λεπτομέρεια που συνέβη στον πάγκο χθες και το πώς χειρίστηκε ένα θέμα ο Άρης, για να καταλάβετε πόσο διαφορετικά είναι τα πράγματα φέτος σε σχέση με πέρσι. Και θα δείτε τι εννοούμε όταν θα σας το αποκαλύψουμε. Πάμε στο διάλειμμα των 5.30 με μια πολύ μικρή καθυστέρηση. Όταν θα επιστρέψουμε, αν όλα πάνε καλά, ο Αλέξανδρος Αναγνωστόπουλος, που τα τελευταία παιχνίδια υπερασπίζεται με ιδιαίτερη επιτυχία την εστία του Άρη, θα είναι εδώ στη συντροφιά μας. Επιστρέψαμε. Εδώ είμαστε πάντοτε στο Λίμπερο και πάντοτε στην εκπομπή του All About Άρης μέχρι και τις 7. Η Άρης ανακοίνωσε σήμερα πάρα πολύ ελκυστικές τιμές για το παιχνίδι με τα Τρίκαλα. Ένας ακόμη λόγος δηλαδή. Καθώς τα εισιτήρια κοστίζουν μόλις 5 ευρώ στις θύρες 1, 2, 3 και 9. Στα δύο πέταλα, στην 9 επιτροπή έχετε πανοραμική άποψη και θέα, αλλά και στη θύρα 2. 10 ευρώ μόλις στη θύρα 7 των επισήμων. Και 25 ευρώ, λίγο πιο ακριβό, είναι μόνο στα VIP καθίσματα. Και η διάθεσή τους ξεκινάει από την Τετάρτη. Νομίζω ότι είναι οι πιο ελκυστικές τιμές, by far, από το ξεκίνημα της σεζόν. Σε ένα μάλιστα αρκετά εμπορικό παιχνίδι. Ακόμη ένας κράκτης τα εισιτήρια για την συγκεκριμένη αναμέτρηση. Αν βοηθήσει ο καιρός λίγο. Ναι. Είναι και αυτό. Αρχίζουμε να κοιτάμε και το δελτίο καιρού. Σιγά σιγά. Ας αφήσουμε αυτά λίγο στην άκρη, γιατί έχουμε ήδη τον καλεσμένο μας στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής. Είναι ο Αλέξανδρος Αναγνωστόπουλος. Καλησπέρα, Αλέξανδρε. Γεια σου, Αλέξανδρε. Καλησπέρα. Είσαι καλά? Μια χαρά. Καταρχάς θέλω να μου πεις πώς ήταν χθες για ένα τερματοφύλακα να παίζει σε αυτόν τον αγωνιστικό χώρο και υπό αυτές τις καιρικές συνθήκες. Σε είδαμε μάλιστα πολλές φορές να απομακρύνεις με γροθιές την μπάλα σε 2-3 τουλάχιστον περιπτώσεις, υπό το φόβο να σου γλιστρήσει προφανώς λόγω της ολισθηρότητας, έτσι είναι? Σίγουρα για όλους τους ποδοσφαιριστές ένας τόσο άσχημος αγωνιστικός χώρος είναι ένα πρόβλημα, αλλά πόσο μάλλον για έναν τερματοφύλακα που χρησιμοποιεί τα χέρια και, αν θέλετε, παλεύει με τις αιστείες μέσα, που συνήθως εκεί είναι το χειρότερο σημείο του αγωνιστικού χώρου. Ναι. Να μπορεί να πατήσει, να έχει ισορροπία και να αγωνίζεται σε ένα τόσο άσχημο περιβάλλον. Mm-hmm. Βαρέα και ανθυγιεινά μάλλον κολλήσατε χθες σε αυτό τον αγωνιστικό χώρο. Δεν ξέρω, ήταν τόσο άσχημος όντως? Εμείς τον βλέπαμε απ' έξω, φαινόταν αρκετά βαρύ. Ήταν όντως έτσι και μέσα? Ήταν πολύ βαρύ. Η αλήθεια είναι ότι είχε βρέξει πολύ και την προηγούμενη μέρα, αλλά και εκείνη τη μέρα, όπως παρακολουθήσατε. Mm-hmm. Κυρίως έτσι είναι τα περισσότερα γήπεδα στη τεχνική. Δόξα τω Θεώ, σε αυτό το γήπεδο έχουμε παίξει και κάποια φιλικά και έχουμε εμπειρία πάνω σε αυτό το κομμάτι. Ξέραμε πώς θα είναι το γήπεδο, ξέραμε ότι θα έχει παγωνιά και θα είναι ένας ακόμα παράγοντας που θα προσπαθήσει να σταθεί εμπόδιο στην εικόνα της ομάδας, αλλά δόξα τω Θεώ έχουμε δουλέψει πάνω σε αυτό και είμαστε έτοιμοι να τα παίξουμε σε οποιαδήποτε κατάσταση. Mm-hmm. Όπως και στις Σέρες, που ήταν παρόμοιες, όχι ακριβώς ίδιες, αλλά παρόμοιες οι καιρικές συνθήκες, έτσι και χθες ο Άρης, Αλέξανδρε, έβγαλε χαρακτήρα και μάλιστα η διαφορά του σε σχέση με το τελευταίο διάστημα, με πολλά από τα προηγούμενα παιχνίδια, είναι ότι μπαίνει δυνατά από το πρώτο λεπτό στα τελευταία μάτς. Ναι. Νομίζω πως δεν έχει να κάνει με τις καιρικές συνθήκες ή κάτι συγκεκριμένο. Η ομάδα βρίσκεται σε καλή κατάσταση. Όλοι οι ποδοσφαιριστές ξέρουν τον ρόλο τους. Μπαίνουμε συγκεντρωμένοι και έτοιμοι σε κάθε παιχνίδι σαν να είναι ένας τελικός για εμάς. Βλέπουμε το κάθε παιχνίδι ξεχωριστά μέχρι να εξασφαλιστεί και μαθηματικά η άνοδος και συνεχίζουμε ό,τι έχουμε χτίσει από το πρώτο αγωνιστική. Απλά το εντυπωσιακό, Αλέξανδρε, χθες είναι ότι σε ένα κάκιστο αγωνιστικό χώρο και κάτω από πολύ δύσκολες καιρικές συνθήκες, η ομάδα όχι μόνο κατά διαστήματα έπαιξε ποδόσφαιρο στο Άριο Τυπετρυπτό, αλλά πέτυχε και ένα ευρύ σκορ, έτσι, αυτό το 1-4. Και γενικότερα ο Άρης παράγει στα τελευταία παιχνίδια. Σίγουρα είναι ένας ένας παράγοντας ο οποίος υποδηλώνει την κατάσταση στην οποία βρίσκεται η ομάδα. Mm.
Δεν θα έλεγα ότι προσπαθούμε να βάλουμε στο μυαλό μας τον αγωνιστικό χώρο ή τις ιδιωτικές συνθήκες πριν από κάθε παιχνίδι, γιατί ίσως αυτό υποσυνείδητα λειτουργήσει εναντίον μας. Είμαστε μια ομάδα η οποία θέλει να δημιουργεί φάσεις, είμαστε μια ομάδα η οποία κρατάει την κατοχή της μπάλας το περισσότερο κομμάτι στο παιχνίδι, και από εκεί και πέρα, όπως στα τελευταία παιχνίδια, όλα κυλάνε ομαλά, η ομάδα δείχνει να βρίσκεται σε καλό φεγγάρι και ευχόμαστε και θέλουμε να συνεχίσουμε στους ίδιους ρυθμούς. Mm-hmm. Αλήθεια, βλέποντας με τόσο κακές καιρικές συνθήκες θες αυτό τον κόσμο βρεγμένο ως το μεδούλι, Αλέξανδρε, στην κερκίδα, σε αυτή την υποτυπώδη κερκίδα που διαθέτει το γήπεδο του Αιγινίου να χοροπηδάει από το πρώτο λεπτό, δεν είναι κάτι που σου δίνει, όσο κοινότυπο και να ακούγεται φτερά στα πόδια, και ειδικά όταν τους βλέπεις υπό αυτές τις καιρικές συνθήκες να μην πτωούνται και να είναι στο πλευρό σας? Ναι, σίγουρα η χαρά η δική μας είναι αυτή, νομίζω, και για κάθε ποδοσφαιριστή. Όταν βλέπεις από την αρχή της σεζόν, αλλά και όσο περνάει ο καιρός, τον κόσμο της ομάδας να είναι όλο και περισσότερο κοντά στην ομάδα, αυτό είναι μόνο ευχάριστο για εμάς τους ποδοσφαιριστές. Όπως έχω ξαναπεί, ο Άρης είναι μια πολύ μεγάλη ομάδα. Ακούγεται πολύ γνωστό αυτό που λέω πάλι, το έχω πει αρκετές φορές. Ο κόσμος σου τα τελευταία χρόνια έχει ταλαιπωρηθεί. Δεν αξίζει να βρίσκεται σε κανένα πρωτάθλημα υποδιέστατο της ΑΕθνικής. Τον έχουμε ανάγκη, τον θέλουμε δίπλα μας. Θέλουμε να συνεχίσει να είναι κοντά μας, γιατί μέσα από αυτούς παίρνουμε δύναμη. Και όλοι μαζί προχωράμε να δώσουμε τον αγώνα μας μέχρι να επιτευχθεί ο στόχος. Mm-hmm. Εσύ τα τελευταία παιχνίδια είσαι ο βασικός τερματοφύλακας της ομάδας. Από μια συγκυρία που μπορεί να συμβεί στον οποιοδήποτε τερματοφύλακα, δηλαδή μια αποβολή του Καντιμίρη στο παιχνίδι με τη Βέρεια, σε έφερε κάτω από τα δοκάρια και σε διατήρησε ο προπονητής σου, γιατί έχεις μια πολύ καλή παρουσία. Θα σε ρωτήσω τι ήταν αυτό που όλο αυτό το διάστημα που ήσουν ακτός σε κράτησε σε τέτοια κατάσταση, και ψυχολογική και σωματική. Γιατί θα μας πεις κιόλας και για το πρόβλημα που πέρασε στο ξεκίνημα της σεζόν, ούτως ώστε όταν μπήκες στην ομάδα έδειξες ότι σαν να μην πέρασε μια μέρα. Έτσι ακριβώς είναι, όπως το είπες. Εμένα στο πρόσωπό μου έχει φερθεί πολύ όμορφα και η ομάδα αλλά και ο προπονητής. Μου έχουν δείξει εμπιστοσύνη και από τα φιλικά και από την αρχή της σεζόν, σε κάποιες ομιλίες που είχα και με τον πρόεδρο και με τον τεχνικό διευθυντή, αλλά και με τον προπονητή επίσης. Πέρασα ένα πρόβλημα υγείας το οποίο με κράτησε 1,5 μήνα και έξω από το γήπεδο. Mm-hmm. Όπως είπατε και εσείς, το ποδόσφαιρο είναι στιγμές. Έτσι είναι, πρέπει να το ζεις, έχει τα καλά του, έχει τα κακά του. Χρειάζεται υπομονή και κυρίως στη θέση την οποία αγωνίζομαι εγώ. Ξέρουμε όλοι ότι ένας καλός ή κακός αγωνίζεται, και ειδικά αν έχει μια καλή επίδοση και η ομάδα αποδίδει σωστά, είναι δύσκολο αυτό να αλλάξει. Ναι, ναι, συνήθως δεν αλλάζει το τερματοφύλακα, είναι δύσκολο. Συνήθως είναι η θέση δηλαδή στην οποία βλέπουμε τις λιγότερες αλλαγές. Έτσι ακριβώς. Εντάξει, εμένα αυτό είναι που μου έδωσε περισσότερο δύναμη. Mm-hmm. Η θέλησή μου να βοηθήσω την ομάδα να μπορέσει να κατακτήσει την άνοδο. Mm-hmm. Η υπομονή που είχα όλα αυτά τα χρόνια. Mm-hmm. Αλλά και η στήριξη η οποία βίωσα όλον τον καιρό τον οποίο ήμουνα εκτός αγωνιστικής δράσης. Και είχα τίποτα άλλο να κάνω, για να είμαι και ειλικρινής. Πρέπει να μπω μέσα, να δουλέψω, να φτάσω σε ένα καλό επίπεδο, για να αποδείξω στον προπονητή ότι κάποια στιγμή μπορώ να πάρω την ευκαιρία μου και αξίζω να πάρω την ευκαιρία μου. Ένιωθες κάποια στιγμή να εξαντλείται η υπομονή σου, να τα βάζεις ενδεχομένως με τον εαυτό σου, να κάμπτονται οι αντιστάσεις σου, να σε παίρνει από κάτω, δεν ξέρω πώς να το πω. Γιατί είχες πει από το καλοκαίρι, από την προετοιμασία, στη συνέντευξη που μας είχες παραχωρήσει, ότι φέτος ήταν καθοριστική χρονιά για σένα μετά από μια χρονιά στη σκιά. Εντάξει, του Σοκράτη Διούδη φυσικά, αλλά ήταν δύσκολη μια χρονιά η πρώτη στον Άρη με ελάχιστες συμμετοχές.
Ναι, έτσι ακριβώς. Εντάξει, νομίζω ο κάθε ποδοσφαιριστής οραματίζεται να αγωνίζεται στα παιχνίδια της ομάδας του, σε όποια ομάδα και να βρίσκεται. Σίγουρα ένας λόγος παραπάνω για μένα, όταν κάθισα ένα χρόνο στον πάγκο πίσω από το Σοκράτη και ήθελα ίσως να αποδείξω ότι αξίζω να βρίσκομαι εδώ πέρα, αξίζω να με εμπιστευτούν για την επόμενη χρονιά, εφόσον ο Σοκράτης θα αποχωρούσε για να πάει σε άλλη ομάδα. Και αισθάνομαι δικαιωμένος που έμεινα, ούτε με την τύχη μου τα βάζω. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος πιστεύει και θα συνεχίσει να πιστεύει ότι ό,τι γίνεται γίνεται για καλό στη ζωή. Ίσως αυτό να είναι και ένα μάθημα για μένα, όσο περίεργο και αν ακούγεται, με αυτόν τον τραυματισμό που πέρασα. Mm-hmm. Ίσως να μετράω λίγο διαφορετικά τα πράγματα πλέον. Χαίρομαι πάρα πολύ που η ομάδα είναι πρώτη. Χαίρομαι που μπορώ τη δεδομένη στιγμή που με χρειάζεται ο προπονητής μου και μου δίνεται ευκαιρία να αγωνίζομαι, που μπορώ να βοηθάω την ομάδα μου να πετυχαίνει νίκες. Και εύχομαι μέχρι τέλος σεζόν να συνεχίσουμε να έχουμε μόνο νίκες και να πανηγυρίσουμε την άνοδο όσο πιο γρήγορα γίνεται. Η επόμενη σεζόν είναι στο μυαλό σου ή ακόμα είναι κάπως νωρίς? Το έχεις έτσι λίγο έτσι έστω δειλά-δειλά? Όχι, όχι. Γι' αυτό είπα πριν ότι ίσως μετράω λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Δεν σκέφτομαι, επίσης δεν σκέφτομαι άλλα πράγματα. Σκέφτομαι το τώρα, σκέφτομαι την Κυριακή και τον αγώνα που έχουμε να δώσουμε, που είναι ένας τελικός για εμάς. Ό,τι είναι να γίνει θα γίνει. Θα μιλήσω με τον πρόεδρο της ομάδας και ό,τι είναι καλύτερο για τις δύο μεριές, καλώς να έρθει. Αλλά το σημαντικότερο νομίζω είναι το παρόν. Mm-hmm. Πάντως ο άνθρωπος ο οποίος νομίζω θα χαίρεται περισσότερο το τελευταίο διάστημα που σε βλέπει να υπερασπίζεσαι την αιστεία του Άρη, γιατί εκτός από θαυμαστή σου φαντάζομαι είναι και ο πιο αυστηρός κριτής σου, είναι ο πατέρας σου, τον οποίο τον είδαμε και πρόσφατα να παρακολουθεί παιχνίδι σου στο Κλεάνθης Βικελίδης. Ναι, ο πατέρας μου είναι και όλη μου οικογένεια βασικά είναι κοντά μου. Ναι. Κυρίως στις δύσκολες στιγμές που πέρασα. Όλοι προσπαθούσαν να έρχονται κοντά μου έστω και για λίγες μέρες για να με βοηθάνε, κυρίως ψυχολογικά, να μπορέσω να πατήσω καλά στα πόδια μου και να είμαι δυνατός, ορεξάτος πάλι να επιστρέψω στην αγωνιστική δράση. Οφείλω τα πάντα στους γονείς μου. Για μένα η οικογένεια είναι κάτι πολύ ιερό και κάτι παραπάνω από σημαντικό. Νομίζω πως αξίζει όλοι να έχουν την οικογένεια πάνω από όλους. Mm-hmm. Πάνω από αθλήματα, πάνω από δουλειές και πάνω από οτιδήποτε. Είναι ευλογία να έχεις την οικογένειά σου. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Mm-hmm. Πατέρας σου ήταν παλιός τερματοφύλακας? Όχι, όχι. Δεν έπαιζε. Όχι. Αγωνιζόταν μέσα όσο αγωνιζόταν. Ήταν μέχρι τις ακαδημίες του Παναθηναϊκού μικρός, αλλά μετά είχε κάτι επαγγελματικά. Μάλιστα. Ο Δημήτρης ο Διαμαντόπουλος, ο συμπαίκτης σου, χθες μετά το τέλος του αγώνα στη συνέντευξη τύπου, είπε ότι ο χειρότερος εχθρός του Άρη είναι ο κακός του εαυτός. Το ενστερνίζεσαι? Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Νομίζω αν εμείς είμαστε αυτοί που πρέπει σε κάθε παιχνίδι και το κοιτάμε όπως το κοιτάμε τις τελευταίες 3-4 αγωνιστικές συγκεκριμένα, ο χειρότερος εχθρός μας είναι ο ίδιος μας εαυτός. Να θα συμφωνήσω με το συμπαίκτη μου. Mm-hmm. Περιμένετε έτσι με ανυπομονησία το παιχνίδι της Κυριακής? Υπάρχει έτσι από σήμερα, υπάρχουν και τα φτηνά εισιτήρια, μια γενική είσοδος που έβγαλε η ΠΑΕ για το παιχνίδι αυτό, είναι και ένα εμπορικό παιχνίδι. Υπάρχει γενικότερα ένας ξεσηκωμός, μια συσπήρωση για το μάτς Κυριακής. Φαίνεται ότι θα έχει αρκετό κόσμο το γήπεδο. Σας κάνει να το περιμένετε με μεγαλύτερη έτσι ανυπομονησία, γιατί κακά τα ψέματα ένα γεμάτο Κλεάνθης Βικελίδης είναι ιδιαίτερα σημαντικό κίνητρο για σας? Εννοείται, τον κόσμο τον περιμένουμε, τον θέλουμε δίπλα μας. Είναι χαρά μας να τον βλέπουμε να έρχεται στο γήπεδο, γιατί αυτό μας κάνει να αισθανόμαστε ότι τουλάχιστον η δουλειά μας δείχνει να πηγαίνει σωστά. Δείχνει να πηγαίνει σωστά και να είναι ορεξάτος να έρθει στο γήπεδο για να παρακολουθήσει την ομάδα του και όχι να είναι στενοχωρημένος και απελπισμένος. Εμείς αυτό θέλαμε από την αρχή, θέλαμε να κερδίσουμε τον κόσμο. Ελπίζουμε να το έχουμε καταφέρει έστω σε ένα κομμάτι μέχρι στιγμής, γιατί σίγουρα δεν έχει τελειώσει τίποτα.
Δεν λέω ότι έχουμε εξασφαλίσει κάτι. Ίσα-ίσα είμαι ο πρώτος που λέει ότι κάθε παιχνίδι το κοιτάμε σαν να είναι τελικός, ανεξαρτήτου αντιπάλου, ονόματος, έδρας, καιρικών συνθηκών ή οτιδήποτε άλλο. Και περιμένουμε πώς και πώς την Κυριακή. Τους θέλουμε δίπλα μας και μακάρι να έχει μια πολύ ωραία ατμόσφαιρα και να πάρουμε το παιχνίδι εκεί που θέλουμε. Το γεγονός ότι τα Τρίκαλα, Αλέξανδρε, ουσιαστικά μετά την ήττα τους από την Παναχαϊκή προχθές, ξέρω, σαν να έχουν μείνει εκτός στόχου, είναι πλέον αρκετά πίσω από την δεύτερη θέση, ως ένα βαθμό τους κάνει και αδιάφορους, γιατί ούτε ψηλά μπορούν να πάνε πολύ να κυνηγήσουν, φυσικά ούτε να κινδυνεύσουν. Διαφοροποιεί κάτι και για το παιχνίδι αλλά και για τη δική σας προσέγγιση, ή δεν σημαίνει και τίποτα? Για τη δική μας προσέγγιση σίγουρα δεν σημαίνει τίποτα. Αν σκεφτώ σαν ποδοσφαιριστής και μπω στη θέση των υπόλοιπων ποδοσφαιριστών της ομάδας των Τρικάλων, θα σκεφτώ ότι θα έρθω σε μια έδρα ίσως από τις καλύτερες της Ελλάδος, όχι μόνο της Β' Εθνικής αλλά και της Α, ότι θα παίξω σε ένα γήπεδο με πολύ κόσμο, εφόσον η ομάδα πηγαίνει καλά, ο κόσμος θα είναι δίπλα της. Μόνο να κερδίσω θα έχω, να δείξω κάποια πράγματα στο γήπεδο, και μόνο όρεξη θα έχει να αγωνιστεί κάποιος με μια τέτοια ατμόσφαιρα. Ναι. Οπότε θεωρώ ότι η συγκέντρωσή μας πρέπει να είναι παραπάνω από 100%, γιατί αυτά είναι τα παιχνίδια τα οποία κρύβουν τους μεγαλύτερους κινδύνους. Δεν σημαίνει τίποτα επειδή παίζουμε στην έδρα μας θα κερδίσει η ομάδα άνετα και θα σκοράρει ο κόσμος, ο διαιτητής ή ο οποιοσδήποτε. Πρέπει να καθαρίσουμε το παιχνίδι από το πρώτο ημίχρονο, πρέπει να μπούμε 1000% έτοιμοι και να αποδώσουμε όπως αποδίδουμε στα τελευταία παιχνίδια. Mm-hmm. Σε αγχώνει καθόλου, σου δημιουργεί πρόσθετο βάρος το γεγονός ότι φαίνεται ότι ο Άρης έχει επενδύσει πάνω σου? Το λέει και ο προπονητής, το λέει και ο τεχνικός διευθυντής, το έχει πει και ο πρόεδρος του Άρη, ο Θόδωρος ο Καρυπίδης, ότι λόγω ηλικίας είσαι ένας εξελίξιμος, ταλαντούχος τερματοφύλακας με πολλές προοπτικές και ακουμπάει ο Άρης κατά κάποιο τρόπο πάνω σου. Αυτό τι αισθήματα σου δημιουργεί? Αυτό μου δημιουργεί αισθήματα χαράς, ικανοποίησης, ευχαρίστησης ίσως. Δεν μου μεταφέρεται καμία πίεση, κανένα βάρος. Mm-hmm. Αντιθέτως, με κάνει να θέλω να αγωνίζομαι για την ομάδα σαν να μην υπάρχει αύριο για μένα. Θέλω να μπαίνω στο γήπεδο και κυριολεκτικά να ματώνω. Mm-hmm. Για την ομάδα την οποία με στηρίζει, η οποία μου παρέχει ό,τι μπορεί όποια στιγμή γίνεται, γιατί πρέπει να είμαστε και ρεαλιστές και να ξέρουμε ότι πλέον η καιρή είναι δύσκολη για το ποδόσφαιρο. Mm-hmm. Δεν μπαίνει έτσι εύκολα ένας πρόεδρος να βάλει τα λεφτά του, να πληρώνει μία του μήνα. Πολύ θα το θέλαμε να είναι σαν δημόσιος υπάλληλος ένας ποδοσφαιριστής, αλλά η αλήθεια είναι ότι τα χρόνια που ζούμε είναι λίγο δύσκολο. Εμένα μου έχει δοθεί μια πολύ μεγάλη ευκαιρία σε μια πολύ μεγάλη ομάδα. Θέλω να βοηθήσω την ομάδα, θέλω να αποδείξω ότι αξίζω να παίρνω την ευκαιρία που μου δίνεται από αυτή την ομάδα. Και ναι, να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και στον προπονητή και στο τεχνικό διευθυντή, αλλά και στον πρόεδρο σίγουρα. Και το μεγαλύτερο ευχαριστώ θέλω να το πω στους συμπαίχτες μου, γιατί αυτοί είναι που με κάνουν καθημερινά να είμαι καλύτερος. Αυτοί με βοηθάνε κάθε Κυριακή που παίζω στον αγωνιστικό χώρο. Και είμαι πολύ τυχερός που έχουμε ένα τόσο όμορφο κλίμα φέτος στην ομάδα. Mm-hmm. Και η ομάδα νομίζω αποδίδει τόσο καλά, γιατί αυτό φαίνεται και στο γήπεδο. Mm-hmm. Με τον Σοκράτη τον Διούδη έχετε αρκετά κοινά που σας συνδέουν, καθώς εσύ ήρθες από τον Παναθηναϊκό, τον βρήκες εδώ, μετά έφυγε εκείνος, πήγε στον Παναθηναϊκό. Φαντάζομαι διατηρείτε επαφή, έχετε επικοινωνία, γιατί είχατε και πολύ καλή σχέση από όσο γνωρίζω πέρσι. Δεν ξέρω τι σου λέει για τις δύσκολες τιμές εκεί στον Παναθηναϊκό. Ναι, μιλάμε συνέχεια με τον Σοκράτη. Είμαστε και φίλοι, θα έλεγα, mm-hmm. πέρα από συνοθλητές και σαν συμπαίκτες που υπήρξαμε στον Άρη. Μιλάμε σε γενικές γραμμές, ξέρω την κατάσταση στην οποία βρίσκεται ο Παναθηναϊκός, γιατί και εγώ έζησα 13 χρόνια εκεί πέρα, 5 χρόνια σαν επαγγελματίας και όλα τα υπόλοιπα της Ακαδημίας. Εντάξει, είναι στενάχωρο να βλέπεις ομάδα σαν τον Παναθηναϊκό να βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση. Mm-hmm. Νομίζω πως το ελληνικό πρωτάθλημα έχει ανάγκη από ομάδες όπως είναι ο Άρης, ο Παναθηναϊκός,
και τέτοια μεγάλα σωματεία με δυναμική, με κόσμο και με ιστορία όπως ξέρουμε. Εντάξει, ελπίζω να βρεθεί λύση για τον Παναθηναϊκό και για τον Σοκράτη, αλλά και για όλα τα παιδιά και τους Έλληνες, τους οποίους δίνεται μια πολύ μεγάλη ευκαιρία τον τελευταίο καιρό λόγω των οικονομικών προβλημάτων. Τι να πω, ελπίζω να πάνε όλα καλά. Να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για όσα ενδιαφέροντα μας είπες. Υγεία να ευχηθούμε πάνω απ' όλα, να μην έχεις πάλι κάποιο πρόβλημα σαν αυτό που αντιμετώπισες στο ξεκίνημα της σεζόν και να υπερασπίζεσαι με επιτυχία όπως το κάνεις. Και θέλω να μου ήρθε τώρα μια τελευταία ερώτηση. Πρέπει να εκνευρίστηκες λίγο με τον γκολ που έφαγες στο τέλος, είναι το κρύο γκολ. Αλλά είχε χαλαρώσει βέβαια η ομάδα γιατί είχε βάλει ήδη 4 γκολ. Αλλά πρέπει να εκνευρίστηκες λίγο, Ναι, εκνευρίζομαι πάρα πολύ. Μέχρι και στην προπόνηση δεν μπορώ να τρώω γκολ. Εντάξει. Αυτό είναι έλλειψη συγκέντρωσης και ίσως χαλάρωσης μετά από ένα σκορ της τάξης του 0-4 που βρισκόμασταν. Ναι. Θεωρώ ότι είναι λάθος η νοοτροπία για μένα. Πρέπει να στοχεύεις όχι μόνο να κερδίζεις τα παιχνίδια και να έχεις καλή απόδοση, να μην δέχεις εύκολα γκολ, να έχεις μια πολύ καλή άμυνα και σταθερή. Εντάξει, συμβαίνουν όμως όλα αυτά. Εμένα προσωπικά, επειδή με ρώτησες, θα σου πω ότι όντως νευρίασα. Δεν θέλω να χαλαρώνει η ομάδα κανένα λεπτό μέσα στο παιχνίδι. Θέλω να τελειώνει το παιχνίδι και μετά να χαλαρώνουμε όλοι. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Εφόσον κέρδισε η ομάδα, όλα καλά, δεν κοιτάω τους ατομικούς στόχους να μην δέχομαι γκολ. Δεν με πειράζει. Θέλω η ομάδα να κερδίζει. Θέλω να βοηθάω την ομάδα να κερδίζει και αυτό είναι ο σκοπός. Θα κρατήσει την Κυριακή το 0 στο παιχνίδι με τα Τρίκαλα. Που είναι έτσι πολύ σημαντικό παιχνίδι. Ευχαριστήσουμε πάρα πολύ, Αλέξανδρε. Να μην σε πάψουμε άλλο, γιατί ξέρουμε ότι έχει το ρεπό σας σήμερα, να το απολαύσετε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Όχι, δεν με κουράζετε, προς Θεού. Ευχαριστώ πολύ που με καλέσατε. Υγεία εύχομαι και όλα καλά θα πάνε με την ομάδα σίγουρα. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Αυτά λοιπόν από τον Αλέξανδρο Αναγνωστόπουλο, ένα παιδί που είναι βγαλμένο από τις ακαδημίες του Παναθηναϊκού, επί 13 ολόκληρα χρόνια εκεί. Φέτος σε ένα κομβικό σημείο της καριέρας του, παρότι δεν είναι μεγάλος, είχε θέσει ένα προσωπικό στόχο, ξεκάθαρα. Όντας πέρσι πίσω από τη σκιά του Σοκράτη Διούδη, έκανε την υπομονή του. Έστω και από αυτή τη συγκυρία, από την στιγμή που σε κάθε μετοφύλακα μπορεί να συμβεί μια αποβολή, όπως του Καντιμίρη στη Βέρεια, άρπαξε την ευκαιρία και υπερασπίζεται στα τελευταία παιχνίδια με επιτυχία την αιστεία του Άρη και είναι και ένα κεφάλαιο για τον Άρη για μένα, γιατί οι δήμονες της θέσης λένε ότι γενικότερα έχει θέμα και ότι είναι ένας καλός τερματοφύλακας με πολλές προοπτικές και οφείλει στο μέτρο του δυνατού ο Άρης να το εκμεταλλευτεί το συγκεκριμένο. Και είναι και ένας, νομίζω, Νίκο, από τον οποίο τα συμβόλαια λήγουν το καλοκαίρι. Ναι. Μεταξύ αρκετών, αλλά αυτό είναι θέματα προσεχώς. Πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με την δεύτερη μας ώρα. Έχουμε περάσει στην δεύτερη ώρα πλέον της εκπομπής μας. Φεμ και ενώ αυτό που θέλετε να γράψετε και αποστολή στο 54526 είναι ο τρόπος επικοινωνίας μαζί μας. Μιλήσαμε αρκετή ώρα με τον Αλέξανδρο Αναγνωστόπουλο, νομίζω άξιζε η κουβέντα που κάναμε με τον νεαρό τερματοφύλακα, ο οποίος έχει κατοχυρώσει τα τελευταία παιχνίδια τη θέση του κάτω από τα δοκάρια της ομάδας. Να σας πω ότι δεν θα είναι διαθέσιμος για το μάτς της Κυριακής, αλλά ούτε και το μάτς της Καλυθέας, από ό,τι φαίνεται, που είναι εμβόλυμη αγωνιστική μεσοβδόμαδα, ο Γιάννης Πασάς, ο οποίος υπέστη μια διάταση στον προσαγωγό με την αποχώρησή του στο πρώτο ημίχρονο, και έτσι σε ένα διάστημα που φαίνεται να φαινόταν να φορμαρίζεται και πάλι ο συγκεκριμένος προσφερθής, θα τον στερηθεί ο προπονητής. Πάμε τώρα να δούμε το χθεσινό μάτς και από την οπτική του Αιγινιακού. Ο Βασίλης Ζήρνας, ο πρόεδρος της ομάδας από το Αιγίνιο, είναι τώρα στην τηλεφωνική μας γραμμή και θα τον καλησπερίσουμε. Πρόεδρε, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Είστε καλά? Δόξα τω Θεώ. Στεγνώσατε από χθες, γιατί πολύ... πολύ κακός καιρός, ναι, απίθανο. Και ήταν άσχημο για τη δικιά μας την ομάδα αυτό, γιατί περιμέναμε πολύ κόσμο και στο τέλος ήρθε πάλι κόσμο, αλλά όχι όσο περιμέναμε. Ναι, σωστά. Κάντε μας ένα σχόλιο έτσι για το χθεσινό παιχνίδι, πώς το είδατε. Ο Άρης, το σκορ βέβαια από μόνο του λέει κάποια πράγματα. Θέλω και τη δική σας όμως οπτική. Εντάξει, έτσι που το είπατε κι εσείς, δεν ήμασταν εμείς καλοί. Σαν ομάδα δεν δείξαμε σε καμία περίπτωση την ομάδα που έπαιξε
που δείξαμε στην Παναχαϊκή και στην Πάτρα. Ο Άρης ήταν καλύτερος, ξέραμε ότι θα αντιμετωπίσουμε την καλύτερη ομάδα στην κατηγορία, αλλά δεν ήμασταν σε καλή μέρα και δεν έρθει αυτό το αποτέλεσμα. Πάντως η αλήθεια είναι ότι αυτό σας τιμάει ως ομάδα, ούτε το παράτησε ο Γηνιακός και ίσα ίσα στο δεύτερο μήχρονο με τις κινήσεις που έκανε ο προπονητής, αυτό το παραδέχτηκε κιόλας μετά το παιχνίδι, έβαλε μεσοεπιθετικούς, το πάλεψε, προσπάθησε, ανοίχτηκε, ρίσκαρε. Δεν έπαιξε με σκοπιμότητα δηλαδή να κρατήσει ένα 0-2 με το οποίο βρέθηκε πίσω στο σκορ. Εντάξει. Είχαμε κάποιες φάσεις έτσι να μειώσουμε πιο γρήγορα, αλλά εντάξει, σας είπα τώρα, δεν είναι ούτε και να πεις. Τι να πεις, έχουμε φάει 4 γκολ. Ήταν καλύτερος ο Άρης, εκεί μένουμε. Ότι εμείς προσπαθήσαμε, αυτό είναι φυσιολογικό. Δεν είναι κάτι τέτοιο. Ήταν καλύτερη ομάδα ο Άρης, αυτό έχω να πω. Είναι η καλύτερη ομάδα στην κατηγορία. Και... Τι ήταν αυτό που σας άρεσε, έτσι, που σας έκανε εντύπωση περισσότερο από τον Άρη χθες? Ο Άρης δεν είναι και πρώτη φορά που τον παρακολουθώ. Εγώ μένω στη Θεσσαλονίκη, οπότε λόγω και της ίδιας κατηγορίας που είναι οι ομάδες, δηλαδή έχω έτσι την ευχαίρεια να το παρακολουθήσω. Ο Άρης είναι κοντά οι γραμμές, είναι πολύ καλό σύνολο, γίνεται πολύ καλή δουλειά εκεί. Πέρσι ας πούμε είχε ονόματα και δεν είχε ομάδα, φέτος δεν είχε ονόματα σε εισαγωγικά να το πω, αλλά είχε η ομάδα. Εντάξει, και ο κύριος Μιροχωρίδης εκεί, η γνώση της κατηγορίας, και ο πρόεδρος ο Θόδωρος του Καρυπίδης ξέρουν πλέον, είχαν την εμπειρία και η ομάδα είναι πιο δεμένη σε σχέση με πέρυσι, με την προηγούμενη χρονιά. Είναι κοντά οι γραμμές, είναι πολύ δουλεμένη η ομάδα, έχει αυτοματισμούς, έχει παίχτες που γνωρίζουν την κατηγορία, δεν τρώει εύκολα γκολ. Έχοντας αντιμετωπίσει πολύ πρόσφατα και μάλιστα την κερδίσατε εκτός έδρας στην Παναχαϊκή αλλά και τον Όφη, κάντε μου ένα σχόλιο για το ποιο θεωρείτε. Τον Όφη είναι η μόνη ομάδα που δεν έχω άποψη, γιατί δεν ήμουν με τον Όφη στον πρώτο γύρο. Δεν έχω άποψη για την Παναχαϊκή, αυτό που είδα, έτσι, γιατί σε άλλα παιχνίδια μπορεί να είναι καλύτεροι. Με εμάς δεν ήταν, ήμασταν πολύ καλύτεροι από την Παναχαϊκή. Μπορεί να ήταν και αυτή σε κακή μέρα, αυτά συμβαίνουν στο ποδόσφαιρο. Ήμασταν δίκαιοι νικητές εκεί. Η Παναχαϊκή είχε κάποιες εξάρτησεις με κάποιους συγκεκριμένους προσφυγιστές, αλλά γενικά δεν με εντυπωσίασε. Τώρα να συγκρίνω εννοείται τον Άρη με την Παναχαϊκή, δεν θα μπω σε αυτή τη διαδικασία. Εντάξει, και οι δύο ομάδες έχουν τα υπέρ και τα κατά. Δεν θα είναι και φρόνιμο από μέρος μου. Ναι, καλά. Φαίνεται πάντως ότι αυτές οι τρεις ομάδες θα πάνε για τις δύο θέσεις. Είναι ξεκάθαρο. Ναι, ξεκάθαρο. Εκεί που γίνεται πολύ μεγάλη μάχη είναι και στην ουρά. Ο Γηνιακός έχει έτσι ένα μαξιλαράκι ασφαλείας με τις... Ναι, αυτό είναι που, που κοιτάμε εμείς, όχι τα ψηλά. Ναι, σωστά. Εμείς τώρα έχουμε μια... ξεκίνησε από την Παναχαϊκή και είναι μια τετράδα αγώνων που κατευθείαν αντιμετωπίζουμε στην τετράδα αυτή τους τέσσερις διεκδικούν, όπως είπατε και εσείς πριν, την άνοδο. Με τον ένα διεκδικητή είχαμε θετικό αποτέλεσμα, με τον άλλον όχι. Ελπιστούμε με τον τρίτο να έχουμε θετικό αποτέλεσμα. Τέλος πάντων, βγαίνει αυτή η τετράδα αγώνων και μετά έρχονται τα παιχνίδια που είναι, ας το πούμε, παιχνίδια... Τελική. Είναι με τους αντιπάλους μας, να το πω έτσι, σε μια... Είναι αντίπαλοι οι οποίοι είναι συνειδικητές της παραμονής. Σωστά. Είστε και μια καινούργια διοίκηση. Αναλάβατε πριν από λίγο διάστημα. Τον 11ο, πήγαμε τον 11ο μήνα, τον Νοέμβριο πήγαμε μέσα. Μπήκαμε στο πρώτο παιχνίδι, ήταν ο Πανεγιάλης. Στον πρώτο γύρο. Εντάξει. Τι ήταν αυτό, κύριε Ζήνα, που σας έδωσε έτσι το κίνητρο να μπείτε? Γιατί το πρωτάθλημα της Football League δεν έχει καλή φήμη, το ξέρετε και εσείς καλύτερα από εμάς γενικότερα, δεν έχει έσοδα καθόλου, ελάχιστα έσοδα. Γενικότερα δεν αποτελεί ελκυστικό προορισμό, να το χαρακτηρίσω έτσι. Δίκιο έχετε σε αυτό το πράγμα, δίκιο, απόλυτα δίκιο, αλλά εγώ με δύο φίλους από την Γερμανία, δύο επιχειρηματίες, είχαμε σκοπό να μπούμε στο ποδόσφαιρο το ελληνικό από την άποψη ότι όσοι ζουν στη Γερμανία με αυτά που συμβαίνουν στην Ελλάδα με την κρίση και με όλα αυτά, ξέρω εγώ, έχουν μια περισσότερη νοσταλγία. Μια ζωή υπήρχε αυτή η νοσταλγία, αλλά τώρα είναι περισσότερο αυτό το κομμάτι. Υπάρχει ταλέντο.
Ναι. Ξέρουμε ότι μια ζωή η Ελλάδα έβγαζε ταλέντα. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι μια ζωή στις μικρές εθνικές διακρινόμαστε. Mm-hmm. Όσο μεγαλώνουμε μετά δεν διακρινόμαστε. Mm-hmm. Αν και με το 2004 και μετά έγινε κάποια έξαρση σε αυτό το πράγμα. Mm-hmm. Και είχαμε σκοπό αυτό το να αναδεικνύουμε ταλέντα. Mm-hmm. Όπως έχω πει, το Γήνιο, η επιλογή του Γηνίου όπως έγινε έτσι. Mm-hmm. Η επιλογή του Γηνίου έγινε από την γεωγραφική περιοχή. Mm-hmm. Είναι ανάμεσα σε τρεις πόλεις, Βέρεια, Κατερίνη και Θεσσαλονίκη, που είναι ποδοσφαιρομάνες ως επιτοπλίστων αυτές. Βγάλανε μεγάλους, τεράστιους ποδοσφαιριστές. Σωστά. Ύστερα, το δεύτερο κομμάτι ήταν ότι ήταν μια ΠΑΕ η οποία είχε λίγα χρέη, ναι, και με αδειοδότηση. Mm-hmm. Πολύ σημαντικό πράγμα. Βεβαίως. Σήμερα στη football. Και έτσι πήραμε αυτή την απόφαση να ασχοληθούμε, βέβαια. Mm. Από τις πρώτες στιγμές είδαμε κάποια πράγματα που δεν μας αρέσαν, αλλά τέλος πάντων συνεχίζουμε. Όποιος μπει στον χώρο πρέπει να χορέψει, κύριε. Έτσι, μπράβο, έτσι, μπράβο. Άρα ο στόχος σας είναι, από ό,τι καταλαβαίνουμε, φυσικά, ανάδειξη ταλέντου. Ανάδειξη ταλέντου. Ναι. Έχουμε τώρα, ας πούμε, χτες και με τον Άρη, έχουμε ένα 17χρονο, τον Ανδρικόπουλο το Βλάση. Που μπήκε αλλαγή, που μπήκε αλλαγή. Ναι, παιδί. Μπήκε αλλαγή, στην Πάτρα μπήκε αλλαγή, με τον Καρασκάκη ήταν βασικός, με την Καλαμαριά ήταν βασικός, δηλαδή είχε κάνει, γίνει 17χρονο μόλις, έτσι. Είναι μάλιστα, δεν το ξέραμε. Μεγάλη υπόθεση. Ναι. Ναι, και οι περισσότεροι ποδοσφαιριστές μας είναι 19, 20, 21. Mm-hmm. Δηλαδή το 80% της ομάδος είναι μικρή. Mm-hmm. Μικρή. Κακά τα ψέματα, κύριε Ζήνα, τέτοιες ομάδες, με όλο το σεβασμό φυσικά στον Ιγυνιακό, κάπως έτσι πρέπει να λειτουργούν. Δηλαδή να αξιοποιούν τα ταλέντα της περιοχής, να έχουν το μάτι και την ικανότητα να βρίσκουν και να δουλεύουν τέτοια παιδιά και μέσα από ενδεχόμενες πωλήσεις, γιατί φαντάζομαι αυτό θα έχετε στο μυαλό σας, να τα βγάζουν πέρα. Κοιτάξτε, ο Ιγυνιακός έχει βγάλει τα τελευταία 3-4 χρόνια. Έκανε παραπάνω από δύο μεταγραφές, αλλά οι δύο είναι, ας το πούμε, τα ονόματα. Είναι ο Κυβρακίτης που είναι αυτή τη στιγμή αρχηγός στον Ατρόμητο. Σωστά, ναι. Είναι και υποψήφιος για μεγάλες ομάδες από. Ο ναι. Δεύτερος είναι ο Πασαλίδης, ναι, ο οποίος είναι 20 χρονών, πήγε στον Αστέρα Τρίπολης και από ό,τι ξέρω έχει κάνει μεταγραφή στον Ολυμπιακό. Ναι. Ανήκει ήδη στον Ολυμπιακό και το καλοκαίρι θα ενσωματωθεί. Αυτοί οι δύο ήταν, ας πούμε, έτσι, τα μεγάλα ονόματα και δύο-τρεις ακόμη που πήγανε, ο ένας στον Πλατανιά, ο άλλος στον Απόλλωνα, δεν θυμάμαι ακριβώς τα ονόματα. Ναι. Δηλαδή έχει βγάλει, ναι, κάποιους τέτοιους. Δηλαδή έχει κάνει ένα όνομα πάνω σε αυτό το τομέα, να βγάζει πόσους φυσικούς για να τους δίνει. Και είναι μεγάλη υπόθεση να ακούγεται η ομάδα που έχεις να βγάζει πόσους φυσικούς. Mm-hmm. Σωστά. Ο κύριος Νιώπας δεν έχει πλέον κάποια επαφή? Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Ναι. Ναι, ναι, ναι. Ο κύριος Νιώπας αποχώρησε από τη στιγμή που αναλάβαμε εμείς. Μάλιστα. Να ευχηθούμε καλή επιτυχία, να τα φέρετε εις πέρας και να συνεχίσετε. Νομίζω ότι τουλάχιστον με αυτό που είδαμε χθες, παρά το βαρύ 1-4, η ομάδα του Ιγυνιακού είναι μια από τις καλές ομάδες και ποδόσφαιρο παίζει και την πάρα κυκλοφορεί. Δόξα τω Θεώ. Νομίζω ότι... έχουμε ένα πολύ καλό προπονητή, τον Κώστα τον Νικολαέδη, ο οποίος βγάζει παιδιά. Έχουμε καλό ρόστερ, όπως σας είπα, μικρή ηλικία. Και εγώ ευελπιστώ να σωθούμε όσο γίνεται γρηγορότερα και να πετύχουμε στο μας. Με τον Όφη παίζετε εντός ή εκτός? Ορίστε. Με τον Όφη παίζετε εντός ή εκτός? Μέσα στο Γίνη. Α, ωραία. Εκείνο είναι το παιχνίδι, λοιπόν. Πρέπει να κόψετε βαθμούς, κύριε. Την Τετάρτη. Τώρα παίζουμε μέσα στη Δράμα και την Τετάρτη μετά με τον Όφη. Ωραία. Να ευχηθούμε ό,τι καλύτερο. και γρήγορη παραμονή. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ για την κουβέντα. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Αυτά λοιπόν από τον κύριο Ζήρνα με τη νέα διοικητική κατάσταση στον Ιγυνιακό. Δεν είναι κακή ομάδα. Να του παρακολουθώ. Δεν είναι κακή ομάδα. Και δεν το ήξερα ότι αυτός ο Ανδρικόπουλος που μπήκε, δεξιμπάκτη. Και δεν ήταν διάσημος. Δεν ήταν διάσημος. Και πιτσιρικάς 17,5 χρονών. Ας έχουν οι άνθρωποι του Άρη γενικότερα τις αντένες τους δεξιά και αριστερά, γιατί τέτοιες περιπτώσεις, εφόσον υπάρχουν και αξίζουν και έχουν προοπτική. Και είναι και δίπλα στο σπίτι σου. Αυτό να μην τις αφήνεις. Είναι αμαρτύτερο ο Πασαλίδης να πηγαίνει στην Τρίπολη. Και να μην θυμίσω την περίπτωση του Κοτσόπουλου τώρα και εκνευριστώ πάλι. Και για να μην εκνευριστώ, ή μάλλον πριν πάω στο διάλειμμα, γιατί μετά θα έχουμε το Γιάννη Παραπονιάρη, να σας πω ότι σας έλεγα για τον Μπασά, ο οποίος θα χάσει πιθανότητα και τα επόμενα δύο παιχνίδια.
πρωταθλήματος. Και ο Κάσος αναμένεται να επιστρέψει. Θα δούμε επαύριο που θα επιστρέψουν και οι ποδοσφαιριστές στο γήπεδο, σε τι κατάσταση είναι. Ενώ τιμωρημένος φυσικά, και εδώ είναι αυτό που ήθελα να σας πω, αυτό θυμήθηκα τώρα, για αυτό που κάνει και η λεπτομέρεια που κάνει τη διαφορά, αν θέλατε, φέτος στη σεζόν. Το πώς λειτουργήσε ο Άρης χθες ως ποδοσφαιρικό τμήμα στην περίπτωση του Πασά. Ο Πασάς είχε τρεις κάρτες πριν το χθεσινό μάτς. Ήταν δηλαδή στο όριο. Τραυματίζεται. Στο 30 κάτι. 35. Εκεί. Και η διάγνωση από τον πολύ έμπειρο αμέσως Βαγγέλη Πανταζή ήταν διάταση στον προσαγωγό. Άρα περίπου 15 μέρες εκτός. Εκεί λειτουργήσαν αμέσως τα αντανακλαστικά της ομάδας. Και είδατε, μάλλον δεν είδατε, γιατί σχεδόν κανείς δεν πήρε χαμπάρι. Ο παίκτης δεν έφυγε, δεν έμεινε στα αποδυτήρια. Με τη φανέλα του κανονικά κάθισε στο δεύτερο ημίχρονο στον πάγκο της ομάδας. Και κάποια στιγμή, με σαφέστατη πρόθεση φυσικά, δεν είναι η πρώτη ή τελευταία φορά που συμβαίνει, δεν ανακαλύπτουμε την Αμερική, απλά να δείτε πώς λειτουργεί φέτος το ποδοσφαιρικό τμήμα. Πετάει μια μπάλα λίγο πριν το τέλος, μέσα στον αγωνιστικό χώρο, κάτι που ισοδυναμεί με κίτρινη κάρτα. Την παίρνει λοιπόν ωραία και καλά την κίτρινη καρτούλα ο Γιάννης ο Πασάς από το διαιτητή, τον κύριο Μπαλατσούκα, και θα εκτίσει την ποινή του στο μάτς της Κυριακής, που ούτως ή άλλως δεν θα αγωνιζότανε, αφού είναι τραυματίας. Και αυτό δείχνει το πόσο διαφορετικά λειτουργεί ο Άρης, τουλάχιστον σε αυτό το κομμάτι, τη φετινή σεζόν. Υπάρχουν άνθρωποι όπως ο Στάθης ο Φρυλίγκος και ο Παύλος ο Μυροφορίδης που ξέρουν πολύ καλά και τα κατατόπια και το πώς πρέπει να λειτουργήσουν και τους κανονισμούς και τα μέσα για να εξυπηρετήσουν την ομάδα όταν πρέπει, σε τέτοια σήμαντα για κάποιους ζητήματα, αλλά που για μένα δείχνουν το διαφορετικό τρόπο σκέψης και λειτουργίας φέτος αυτό το κομμάτι. Κάποιος άλλος δεν θα το σκεφτότανε και θα άφηνε τον Πασά στα αποδυτήρια και θα έμενε με τις τρεις κίτρινες κάρτες. Υπήρχαν όμως άνθρωποι που το σκέφτηκαν με το που ενημερώνει ο γιατρός ότι ο παίκτης ήταν 15 μέρες εκτός περίπου και σου λέει να η ευκαιρία. Απλά το αναφέρω για να καταδείξω το γεγονός ότι φέτος τα πράγματα λειτουργούν κάπως διαφορετικά και αυτό είναι το ενθαρρυντικό και αυτό που μας κάνει να πιστεύουμε ότι η ομάδα θα καταφέρει τελικά να πετύχει το στόχο της. Πριν πάμε στο διάλειμμα να σας πω ότι την επόμενη αγωνιστική, το Σάββατο, ο Όφη θα παίξει με την Αναγέννηση Καρδίτσας. Την Κυριακή ρεπό θα κάνει ο Απόλλων Λάρισας και η ΑΕΚ Καραϊσκάκης και θα παίξουν η Παναχαϊκή με την Καλυθέα, η Σπάρτη με τον Απόλλωνα Πόντου, η Δόξα Δράμας θα υποδεχθεί τον Αιγινιακό, ο Πανσεραϊκός τον Πανεγιάλιο και ο Άρης θα Τρίκαλανο. Την Δευτέρα θα παίξει και θα ολοκληρώσει το πρόγραμμα της 19ης αγωνιστικής ο ΑΟ Χανίων Κισαμικός με τον Εργοτέλη. Διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο. Σε εξαντλήσαμε νομίζω το ποδοσφαιρικό ρεπορτάζ. Σήμερα είχαμε μια πολύ όμορφη απόφαση από τον ΕΣΑΚΕ για την τιμωρία της ομάδας με 2 αγωνιστικές και κλεισμένων των θυρών για το παιχνίδι, για όσα έγιναν μάλλον στο παιχνίδι με το Λαύριο. Το τι ακριβώς συνέβη, πώς ακριβώς θα αντιδράσει ο Άρης, πώς εκλαμβάνεται όλο αυτό και γιατί ο Άρης έχει όλα τα δίκαια με το μέρος του και μπορεί να αισθάνεται ότι πάλι στοχοποιείται και με προφανή λόγο να γίνει το μάτς με τον ΠΑΟΚ και κλεισμένο το θυρό, θα μας πει ο μπασκετικός μας εδώ συντάκτης, ο Γιάννης ο Παραπονιάρης. Γιάννη, καλησπέρα. Γεια σου, Γιάννη. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα και στους φίλους ακροατές του Λίμπερο. Πώς υποδέχτηκαν στην ΚΑΕ, τώρα θα μου πεις, θα πει κάποιος ποια ΚΑΕ, αλλά είμαι υποχρεωμένος να το ρωτήσω, πώς υποδέχτηκαν στην ΚΑΕ αυτή την απόφαση του αθλητικού δικαστή της Λίγκας που τιμώρησε με 2 αγωνιστικές τον Άρη?
ένα μούδιασμα, φυσικά καθώς μιλάμε για μια πρωτοφανή τιμωρία και γενικότερα αν διαβάσει κανείς και το σχετικό της απόφασης είναι ένα δωρή. Βέβαια, ο αθλητικός δικαστής εκδίκασε την υπόθεση με βάση τα όσα γράφτηκαν και αναφέρθηκαν στο φύλλο αγώνος. Από τη στιγμή που η ΚΑΕ Άρης εδώ και πάρα πολύ καιρό δεν διοικείται και δεν υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να τρέξουν αυτά τα καθημερινά ζητήματα της ομάδας, είναι φυσιολογικό να προκύπτουν τέτοια περιστατικά και να μην υπερασπίζεται ουσιαστικά κάποιος την ομάδα και να βγαίνουν αυτές οι αποφάσεις εις βάρος της ομάδας. Μιλάμε για μια πάρα πολύ άδικη απόφαση, μια απόφαση η οποία δεν άπτεται την πραγματικότητα, καθώς στο φύλλο αγώνος αναφέρθηκε ότι υπήρξαν επεισόδια εντός του αγωνιστικού χώρου. Δεν υπήρξαν επεισόδια εντός του αγωνιστικού χώρου, κάτι το οποίο μπορεί να το πιστοποιήσει και το βίντεο του αγώνα, καθώς υπήρχε τηλεοπτική κάλυψη στο παιχνίδι, οπότε υπάρχει η δυνατότητα, οι αρμόδιοι να δουν τι ακριβώς συνέβη. Κάποιοι φίλοι του Άρη από την Κερκίδα πήγανε πίσω από τον πάγκο του Λαβρίου, όπου ξεκίνησε ένας διάλογος μεταξύ του τεχνικού επιτελείου της φιλοξενούμενης ομάδας και έτσι υπήρξε μια μικρή ένταση, μια μικρή λογομαχία και τα όσα ακούγονται σε όλα σχεδόν τα ελληνικά γήπεδα. Κάποιος χτύπησε και το plexiglass πίσω από τον πάγκο του Λαβρίου, αλλά σε καμία περίπτωση αυτό δεν σημαίνει ότι εκδηλώθηκαν επεισόδια εντός του αγωνιστικού χώρου, γιατί είναι τελείως διαφορετικό ο περιβάλλον χώρος του γηπέδου και κάτι τελείως διαφορετικό ο αγωνιστικός χώρος του γηπέδου. Μέσα στον αγωνιστικό χώρο ήταν οι παίκτες, ήταν οι προπονητές. Κανένας φύλαθλος του Άρη δεν μπήκε μέσα για να δημιουργήσει ένταση, για να δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα στη διάρκεια της αναμέτρησης. Όλη αυτή έτσι η αναβουμπούλα που δημιουργήθηκε ξεκίνησε ουσιαστικά από μια λογομαχία που είχε ο Λευτέρης Μποχωρίδης με ένα εκ των συνεργατών του κυρίου Χρήστου Σερέλη, του προπονητή του Λαβρίου, με ένα εκ των συνεργατών του στο τεχνικό επιτελείο. Είχε αντάλλαξε έτσι δυο κουβέντες ο Γκαρτουάρη με τον εκ των προπονητών του Λαβρίου. Κλιμακώθηκε κάπως η ένταση, αλλά τα όσα αποτύπωσαν στο φύλλο αγώνος οι διαιτητές της αναμέτρησης έφεραν αυτή την πολύ σκληρή, την πολύ άδικη τιμωρία για την ΚΑΕ, η οποία θα προσφύγει στο ΑΣΕΑΔ, θα κάνει έφεση και θα προσπαθήσει πλέον να εξαλείψει αυτή την ποινή, καθώς τα δύο επόμενα εντός έδρας παιχνίδια της ομάδας, το ένα είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι το τοπικό ντέρμπι απέναντι στον ΠΑΟΚ, ένα παιχνίδι το οποίο πέρα από το γόητρο και το βαθμολογικό ενδιαφέρον που πάντα έχει, είναι για ένα παιχνίδι το οποίο θα μπορούσε έτσι η ομάδα να εξασφαλίσει αρκετά έσοδα, καθώς η παρουσία του κόσμου θα ήταν δυναμική, θα υπήρχε πολλοίς κόσμος ο οποίος θα πλήρωνε. Ίσως και sold out, Γιάννη, έτσι, μην το αποκλείουμε. Φυσικά, δεν μπορούμε να τα αποκλείσουμε πάντα. Ξέρουμε τι σημαίνει ένα παιχνίδι Άρης ΠΑΟΚ και για τους δύο συλλόγους, πόσο μεγάλο είναι ένα τέτοιο παιχνίδι. Και φυσικά από τη στιγμή που μπαίνει και μέσα στο γόητρο και από τη στιγμή που και ο Άρης είναι σε αυτή την κατάσταση λόγω της διοικητικής ανυπαρξίας του Νίκου Λάσκαρη, ο κόσμος θα ήταν εκεί για να υποστηρίξει. Και φυσικά είναι και το δεύτερο εντός έδρας παιχνίδι, το οποίο αν παραμείνει η τιμωρία και δεν αλλάξει κάτι στο ΑΣΕΑΔ, είναι εξίσου σημαντικό, καθώς η ομάδα υποδέχεται τον Προμηθέα Πατρών, μια ομάδα κόντρα στην οποία φέτος υπέστη την χειρότερη ήττα της, την πιο προσβλητική ήττα της, θεωρώ, στην ιστορία της, εκείνο το 70-40 του πρώτου γύρου, για το οποίο πρέπει η ομάδα του Παναγιώτη Γιαννάκη να απαντήσει.
Τώρα όσον αφορά τα διοικητικά, περιμένουμε... Δεν ρώτησα γιατί δεν φαντάζομαι ότι υπάρχει κάτι. Μια πιο ξεκάθαρη εικόνα και μια και που θα μπορούμε να μεταφέρουμε έτσι με μεγαλύτερη ασφάλεια, θα έχουμε την προσεχή συνέχεια της Γενικής Συνέλευσης την Τετάρτη, την προσεχή Τετάρτη μεθαύριο, δηλαδή στις 28 του μηνός, εκεί όπου θα τεθούν επιτάπητος όλα τα θέματα, όλες οι ενέργειες που έχουν γίνει μέχρι στιγμής, το πώς θα προχωρήσει ο Σύλλογος, σε τι ενέργειες θα προβεί προκειμένου να πιέσει τον Νικολάσκαρη να εγγυηθεί για να αποπληρώσει το χρέος το οποίο ο ίδιος δημιούργησε, και από εκεί και πέρα τι περαιτέρω κινήσεις θα γίνουν προκειμένου να υπάρξει διάδοχη κατάσταση στην ΚΑΕΑΡΙΣ, να αναλάβουν οι άνθρωποι οι οποίοι είναι διατεθειμένοι να χρηματοδοτήσουν την εταιρεία, αυτή η ομάδα των επιχειρηματιών Αριανών που εκπροσωπούνται από τον γνωστό ατζέντη, τον κύριο Παναγιώτη Καπάζογλου, ποιο θα είναι όλο αυτό το business plan που έχουν βάλει σε εφαρμογή και πώς θα μπορέσουν να το σχηματοποιήσουν, να το υλοποιήσουν και να δώσουν έτσι μια λύση στα πολλά προβλήματα που αντιμετωπίζει η ΚΑΕΑΡΙΣ. Ωραία, Γιάννη, ευχαριστήσουμε. Καλή συνέχεια, Νίκη. Καλό απόγευμα. Καλή συνέχεια, παιδιά. Να είστε καλά. Λοιπόν, αυτά από τον Γιάννη Παραπονιάρη. Πήραμε και μια εικόνα από τον μπασκετικό ρεπορτάζ, στο οποίο έχουμε από το πρωί την ήδη σκεφτεί τη σκανδαλώδη τιμωρία του Άρη για τα όσα δεν έγιναν, θα πω εγώ, στο Λαύριο, με το Λαύριο, γιατί δεν έγινε τίποτα έτσι. Εντάξει. Αλλά και να μην θες να σκέφτεσαι πονηρά με μια τέτοια απόφαση για ένα μάτς που δεν έγινε τίποτα εντός του παρκέ πριν τον ντέρμπι με τον ΠΑΟΚ. Όσο αθώα κι αν σκέφτεσαι, Βασίλη μου, θα σκεφτείς λίγο πονηρά. Λοιπόν, όσον αφορά αυτό τελευταίο για τα διοικητικά και τη συνέχεια της Γενικής Συνέλευσης, την οποία ανέφερε ο Γιάννης, να διαβάσουμε την ανακοίνωση του Ερασιτέχνη Άρη, ο οποίος, όπως λέει, υπενθυμίζει στα μέλη του ότι διακοπήσα έκτακτη Γενική Συνέλευση των μελών του ΑΣ της 5ης Δευτέρου 18 με θέμα την ΚΑΕ Άρης. Κατόπιν σχετικής απόφασης θα συνεχιστεί την Τετάρτη 28 Φεβρουαρίου του 2018 στο Grand Hotel Palace, Μοναστηρίου 305, στην ίδια αίθουσα και ώρα 7 το απόγευμα, στην οποία απαρτία θα θεωρηθεί όσα μέλη και αν παραστούν από τα ταμιακώς τακτοποιημένα. Άρα τα βλέμματα στραμμένα στην συνέχεια της Γενικής Συνέλευσης του Ερασιτέχνη την ερχόμενη Τετάρτη, θυμίζω, στις 7 το απόγευμα. Για το ποδόσφαιρο τα είπαμε φυσικά και τα καλύψαμε και νωρίτερα με τον Αλέξη. Αύριο επιστρέφει η ομάδα στις προπονήσεις μετά το ρεπό που έδωσε σήμερα στους παίχτες ο Δημήτρης Σπάνος. Τους περισσότερους, γιατί κάποιοι ήταν στο ρίσο σήμερα και ακολούθησαν ατομικό πρόγραμμα από αυτούς που δεν αγωνίστηκαν στη χθεσινή αναμέτρηση του Εγινίου. Αύριο θα αρχίσει ο Άρης να μπαίνει σε ρυθμούς τρικάλων, παιχνίδι το οποίο, υπενθυμίζω, θα γίνει την Κυριακή, γιατί υπήρχαν κάποια δημοσιεύματα σήμερα που κάναν λόγο για μετάθεση το Σάββατο. Κυριακή στις 5. Άρα θα ανάψουμε και προβολής, Βασίλη μου, την Κυριακή στο Βικελίδης. Εμένα αυτά τα παιχνίδια μου αρέσουν περισσότερο, να σου πω την αλήθεια. Δεν μπορώ να είναι το παιχνίδι μεσημέρι με ήλιο, με σκοτώνει. Δεν μπορώ ψυχολογικά, δεν το αντέχω. Θέλω να λάβει προβολέας. Αν και δεν με βοηθάει γιατί τελειώνω αργά μετά. Αλλά το μάτς Κυριακής θα γίνει με προβολής και γενικότερα είναι το πρώτο από μια τριάδα αγώνων για τον Άρη μέσα σε διάστημα 8 ημερών. Οι οποίες θα έχουν αρκετή δουλειά για τους παίχτες και τον Δημήτρη Σπάνο φυσικά, με τα Τρίκαλα στο Βικελίδης, με την Καλυθέα τη μεθεπόμενη Τετάρτη στο Ελπάσο και με τον Εργοτέλη Δευτέρα 12 του Μάρτη στο Κλεάνθης Βικελίδης. Για περίπου δύο εβδομάδες οι παίχτες θα ξεχάσουν τι θα πει ρεπό με αυτή την τριάδα των αγώνων, μια τριάδα αγώνων σημαντική και στην οποία ο Άρης θα πρέπει να κάνει το απόλυτο πριν πάει στην Πάτρα για να δώσει ένα πολύ σημαντικό παιχνίδι κόντρα στην Παναχαϊκή, που υπενθυμίζουμε ότι κέρδισε στα Τρίκαλα και παραμένει και διατηρεί βασικά σε μονοψήφιο αριθμό την διαφορά της από την κορυφή της βαθμολογίας. Κάπου εδώ, εγώ μπει όλα